να διεκδικήσουν με πάθος, με όρεξη, με δύναμη, με δίψαν τη νίκη απόψε. Κάνει κίνηση ο Μάντζιος για να πάρει την πάσα. Το rebound ευνοεί τον Καραγκούνη. Από μακριά δεν διστάζει να κάνει το shoot out. Το πρώτο shoot στο έκτο λεπτό. Καραγκούνης, Μάντζιος, Ζιλμπέρτο Σίλβα έχει καλό σουτ από απόσταση, αλλά είναι πιεζόμενος. Γκάμπριελ θα το δοκιμάσει αυτός. Καλό δείχνει Νικοπολίδης. Κόρνερ, η πρώτη μεγάλη φάση στο μάτς. Στο 14. Ο Γκάμπριελ να κάνει το δυνατό σουτ. Με το αριστερό Νικοπολίδης που είναι σωστά τοποθετημένος, δεν του επιτρέπει να πανηγυρίσει. Καραγκούνης πρόλαβε την μπάλα, ο Μάντζιος πέφτει. Ο Δαλούκας αφήνει το μάτς να συνεχιστεί. Οι παίκτες Παναδιακού φωνάζουν. Ο Παπαδόπουλος κάνει νόημα για κάρτα. Ο Δαλούκας του λέει όχι άλλη φορά του Μάντζιου, θεωρώντας ότι έκανε θέατρο προφανώς για να το λέει. Θα μας δείξει το replay ίσως περισσότερα. Ο Παπαδόπουλος με Μάντζιο εδώ. Υπάρχει επαφή. Υπάρχει επαφή. Υπάρχει επαφή. Σαριέκη παρακολουθεί, ο Ντίογο προσπαθεί να πάρει καλύτερη θέση. Μπελούτσι, βγαίνει ο Δεμαδουλέκας του Παναθηναϊκού, το σούτ του Στολτίδη. Δεν έχει τελειώσει η φάση και αυτή είναι μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Από κοντά ο Τωροσίδης δεν μπορεί να τη στείλει στα δίκτυα. Πάνω στη γραμμή οι παίκτες του Παναθηναϊκού προλαβαίνουν αφού βγήκε εδώ ο Γκαλίνοβιτς. Ο Στολτίδης, η κόντρα στο Σιμάου και ο Τωροσίδης κάνει το σούτ. Γέμισμα για τον Μάντζιο στην κίνηση, πάει να προλάβει την, ακουμπάει λίγο την μπάλα η οποία καταλήγει στον Νικοπολίδη. Να δούμε τι θα αποφασίσει. Από εκεί απευθείας θέλει out. Γκάμπριελ για τον Καρακούνη που αλλάζει πλευρά και πάει απέναντι. Τον ακολουθεί και ο Αβραάμ Παπαδόπουλος και ο Ντομή. Ο Νίλσον έχει ανέβει και πάλι ο Καρακούνης. Χαμηλά τη σέντρα περνάει πάνω από τον Παπαδόπουλο. Ο Γκάμπριελ κάνει το σουτ. Η μπάλα στα πόδια του Γκαλίτσιου, κόρνερ. Του Γκαλίτσιου που μπήκε αλλαγή, θυμίζω, στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Η φάση από τον Καρακούνη ξεκινάει. Περνάει από τον Παπαδόπουλο. Στον Ντουντού βρίσκει μπάλα. Γκάμπριελ σηκώνει, βγαίνει ο Νικοπολίδης. Πέφτει. Ο Δαλούκας λέει παίζεται, διεφεύγει πάλι μακριά. Ξανά η προηγούμενη φάση. Με Γκαλίτσιο και Σαλπικίδη εδώ. Και ο Μάντζιος στο κέντρο της επίθεσης. Με τον Παναθηναϊκό να το γυρίζει περισσότερο σε ένα 4-3-3 όσο περνάει η ώρα. Σέντρα χαμηλά, η μπάλα περνάει, ο Μάντζιος κάνει το κοντρόλ. Τη γυρίζει ο Νικοπολίδης με τα πόδια, του λέει όχι, δεν του επιτρέπει να πανηγυρίσει στο 62. Πολύ κοντά ο Μάντζιος και εδώ στο γκολ, πρώτη φορά τόσο κοντά ο Παναθηναϊκός. Κοιτάξτε, κάνει το κοντρόλ, μαζεύει με το δεξί από τον Γκαλίτσιο, μόνος με τον Νικοπολίδη που κάνει πολύ σπουδαία επέμβαση στον τερματοφύλακα του Ολυμπιακού και κρατάει το 0. Από τον Ντομή επιμένει ο Παναθηναϊκός, Ζιλμπέρτο Σίλβα. Γκάμπριελ κατεβάζει με τον Λέτο. Δίνει στον Τζιόλι που με τη μία έχει την κίνηση και το σουτ. Από την έχει ίδια ακριβώς θέση που είχε βάλει τον γκολ στη Βρέμη. Έστω και με κόντρα, αλλά τώρα του φύγε ψηλά. Ναι. Φίλα, θα δημιουργήσετε σε εκείνο το σημείο, δεν πρέπει να είναι καθόλου καλά. Με όλο αυτό το σύνολο, κοιτάξτε και εσείς την πυροσβεστική να πηγαίνει προς τα εκεί. Να βοηθήσει να σβήσει τελείως και να καθαρίσει η ατμόσφαιρα κάποια στιγμή. Γιατί αυτό είναι και επικίνδυνο για την υγεία του, να αναπνέει όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εκεί δεν μπορούμε να ξέρουμε από εδώ τι ακριβώς έχει καεί εκεί πίσω. Έχουν σβήσει βέβαια τώρα από ό,τι φαίνεται, αλλά έχουν δημιουργήσει αυτή την ατμόσφαιρα που δεν βοηθάει καθόλου όχι μόνο τους αθλητές που παίζουν στον αγωνιστικό χώρο, αλλά και τους φιλάθλους που είναι εκεί πίσω και αναπνέουν όλο αυτό το πράγμα. Κρίμα. Πάσα για τον Γκάμπριελ που κάνει το σουτ. Κόρνερ. Κεφαλιά στα όρια της μικρής περιοχής, προσπαθεί να μπει στη φάση. Ο Σαλπικίδης δεν βρίσκει την μπάλα. Εδώ ο επιθετικός του Παναθηναϊκού. Ξανά από την κεφαλιά του Βίτρα. Η μπάλα περνάει από όλους, από όλο τον κόσμο. Ο Σαλπικίδης για λίγο σηκώνει το δεξιπόδι. Για να τσαλάξει πορεία, δεν τη βρίσκει. Δύο χρονόπως όπως οι παίκτες του Ολυμπιακού. Ο Γκαλίνοβιτς δεν δείχνει να βγαίνει, καθυστέρησε. Τώρα το κάνει. Φάση, αυτή είναι η φάση, ναι. Αυτή που ο Γκαλίνοβιτς αργεί. Ο Ντιόγο πάει να μπει στη φάση. Βάζει τα χέρια του Γκαλίνοβιτς, αλλά
δεν την πιάνει έξω από την περιοχή, δεν φαίνεται να την πιάνει έξω από την περιοχή. Πιάνει μέσα και βγαίνοντας προς τα έξω την αφήνει αρκετά έξω. Αυτό. Εδώ ακριβώς. Την αφήνει στη συνέχεια έτσι. Νομίζω ότι είναι νόμιμη όλη η ενέργεια αυτή. Καθαρή. Μέχρι το τέλος. Μέλα σηκώνεται με στόχο τον Σαλπικίδη. Η απόκρουση όμως δεν είναι καλή. Αλλά πήρε δεν τόσα πήγε. Φάρτσα, δεν έχει βγει. Ναι. Και τρέχει ο Μάτζιος ο Νικοπολίδης, έχει βγει από την αιστεία του. Υπάρχει εκεί μαρκάρισμα που έκανε και ως αμυντικός ο Νικοπολίδης, ο οποίος την πετάει πιο μακριά την μπάλα και φαντάζομαι και γυρίζει τώρα στην αιστεία του και βγάζει κάρτα, ναι αυτό κάνει ο Δαλούκας γιατί έφυγε μακριά και την πέταξε ακόμη πιο μακριά ο Νικοπολίδης την μπάλα. Εδώ στον Μάντζιος, αμυντικός, δεν ακούμπησε στο χέρι του μπάλα, καθαρά με τα πόδια ο Νικοπολίδης, καθαρά. Όλα 0 λοιπόν στο Ολυμπιακό Στάδιο. Πάμε να δούμε τι είπαν στους δημοσιογράφους ο Χέιν Τενκάτε και ο Ερνέστο Βαλβέρδε.